Καλώς ήρθες στα podcast του discovergreece.com. Εδώ ακούς τα ταξίδια σου, αυτά που έκανες και αυτά που σχεδιάζεις να κάνεις. Μαζί μας θα γνωρίσεις ταξιδιωτικές ιστορίες από όλη τη χώρα και θα βουτήξεις σε βάθος στις τοπικές παραδόσεις και τον πολιτισμό του κάθε τόπου, τα μουσεία, τους αρχαιολογικούς χώρους και φυσικά τις ρίζες των μεσογειακών γεύσεων. Πάνω απ' όλα όμως, θα γνωρίσουμε μαζί τις ιστορίες των ανθρώπων που κρύβονται πίσω από κάθε ταξιδιωτική εμπειρία. Τα podcast μας είναι δείγματα αναμνήσεων που θα σου χαρίσει οποιαδήποτε γωνιά της Ελλάδας επιλέξεις να επισκεφθείς. Το ξέρεις ότι υπάρχει ένα νησί στο Βόρειο Αιγαίο που έχει όλα αυτά που ψάχνεις από έναν προορισμό? Αυτό το νησί είναι η Θάσος. Στη Θάσο θα απολαύσεις έναν συνδυασμό φυσικής ομορφιάς, ιστορικών μνημείων και πλούσιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Αν αναζητάς την περιπέτεια, μπορείς να χαθείς μέσα στα δάση και τις κορυφές της. Αν θέλεις απλά να χαλαρώσεις, έχει πάνω από 25 παραλίες με χρυσές αμμουδιές και τυρκουάζ νερά. Αν είσαι τύπος που αγαπάει την αρχαία αλλά και την νεότερη ιστορία, τότε θα εντυπωσιαστείς με τους αρχαιολογικούς χώρους και τα μουσεία της. Και αν σε ενδιαφέρει το φαγητό, η γαστρονομική σκηνή του νησιού και τα τοπικά προϊόντα θα σε ενθουσιάσουν. Σε 45 λεπτά από την κεραμωτή της Καβάλας και αφού ταΐσεις τους άπειρους γλάρους που συνοδεύουν το φέρι, έχεις την ευκαιρία να βρεθείς στο πιο απομακρυσμένο μέρος της Θρακικής θάλασσας, όπως αποκαλούσαν οι αρχαίοι αυτό το κομμάτι του Βορείου Αιγαίου. Αυτό με τους πράσινους λόφους και τα γαλάζια νερά. Το σμαραγδένιο νησί, τη Θάσο. Η μακραίωνη ιστορία της Θάσου, από την αρχαιότητα έως σήμερα, επιβεβαιώνει τη σπουδαιότητα του νησιού, το οποίο λόγω της δύναμης και της επιρροής του αποκαλούνταν η Αθήνα του Βορρά. Πριν την άφιξη των πρώτων Ελλήνων από την Πάρο, το νησί της Θάσου κατοικούνταν από Θράκες. Ωστόσο, τον 7ο αιώνα π.Χ., ένας χρησμός από το μαντίο των Δελφών καθοδήγησε τους Παριανούς να εγκατασταθούν στη Θάσο και να ιδρύσουν μία πόλη που θα φαίνεται από παντού. Η νέα αυτή πόλη αναπτύχθηκε γρήγορα, αποκτώντας πλούτο και δύναμη. Σύντομα, οι κάτοικοι της ίδρυσαν αποικίες στα παράλια της Μακεδονίας και της Θράκης, όπως η Νεάπολης, η οποία είναι η σημερινή Καβάλα, και οι Κρινίδες, δηλαδή ο γνωστός μας σήμερα αρχαιολογικός χώρος των Φιλίππων. Η δραστηριότητα αυτή συνέβαλε στην οικονομική και πολιτιστική ανάπτυξη της περιοχής. Πλούσια σε μεταλλεύματα και φυσικούς πόρους, όπως το διάσημο για την εξαιρετική ποιότητά του λευκό μάρμαρο Θάσου, αλλά και ευλογημένη με ελαιώνες και μελίσια, η Θάσος ήταν στρατηγικά τοποθετημένη σε εμπορικό δρόμο που συνέδεε τη Μικρά Ασία με την κεντρική Ελλάδα. Μάλιστα, τα λατομεία του μαρμάρου που βρίσκονταν δίπλα στη θάλασσα διευκόλυναν τη μεταφορά του στον τότε γνωστό κόσμο. Όπως καταλαβαίνεις, όλη αυτή η δύναμη έκανε το νησί αγαπημένο στόχο κατακτητών και πειρατών. Η συναρπαστική της ιστορία ξεκινά από τον λιμένα, τη σημερινή πρωτεύουσα, που υπήρξε επίσης πρωτεύουσα στην αρχαιότητα. Τα απομεινάρια του αρχαίου κόσμου είναι εμφανή σε όλη την πόλη με αρχαιολογικούς χώρους που περιλαμβάνουν την αρχαία αγορά και τα ιερά των θεών Ηρακλή, Διονύσου, Αρτέμιδος, Ποσειδώνα, αλλά και το ιερό του Πανός. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Λιμένα θα βρεις μια πλούσια συλλογή εκθεμάτων, από μνημειακά γλυπτά μέχρι περίτεχνα αρχαία κοσμήματα που έχουν βρεθεί σε ανασκαφές σε όλο το νησί. Ανεβαίνοντας στην Ακρόπολη, η οποία προσφέρει υπέροχη θέα στην πόλη και τον κόλπο, θα αντικρίσεις το αρχαίο θέατρο, το οποίο είναι χτισμένο σε μια φυσική κοιλότητα του λόφου. Κάνοντας μια βόλτα γύρω από την πόλη, θα συναντήσεις τα ερείπια των εντυπωσιακών τειχών της, που είχαν χτιστεί σε ύψος 9 μέτρων με κύριο υλικό το ολόλευκο μάρμαρο της Θάσου. Φυσικά ο λιμένας έχει και την πιο μοντέρνα πλευρά του, με την κεντρική αγορά για βόλτες, τις ψαροταβέρνες με τους φρέσκους μεζέδες και το μεσημεριανό άραγμα μετά το μπάνιο στη θάλασσα, αλλά και πολλές καφετέριες και μπαράκια όπου μπορείς να διασκεδάσεις. Πριν φύγεις από τον λιμένα και αν σου αρέσουν οι λαογραφικές συλλογές, στην ανατολική πλευρά του λιμανιού θα βρεις το Καλογερικό, ένα κτίριο του 19ου αιώνα, χαρακτηριστικό δείγμα θασίτικης αρχιτεκτονικής, όπου στεγάζεται το θασίτικο σπίτι. Σε αυτή τη μικρή αλλά εντυπωσιακή λαογραφική συλλογή θα δεις πώς ήταν τα δωμάτια ενός παραδοσιακού θασίτικου σπιτιού με αυθεντικά αντικείμενα.
σαν ένα ταξίδι στο χρόνο με φωτογραφίες από την καθημερινή ζωή των θασίων του παρελθόντος, παραδοσιακά υφαντά, ραπτομηχανές, ενδύματα και το δωμάτιο του αργαλιού. Τέλος, αν ψάχνεις μια δροσερή βουτιά, στα ανατολικά του λιμένα θα βρεις και την Μακρύαμμο, μια παραλία βραβευμένη με γαλάζια σημαία. Και φυσικά, όπου μαγικά νερά, η Θάσος βγαίνει πάντα πρώτη στις αναζητήσεις. Και από προσωπική εμπειρία μπορώ να επιβεβαιώσω ότι ο συνδυασμός του καταπράσινου τοπίου και της πλούσιας βλάστησης με το χρώμα των νερών που παίζει ανάμεσα στο γαλανό και το σμαραγδί δίνουν στο νησί μία αίσθηση βγαλμένη από κάρτ ποστάλ της Καραϊβικής. Η ερώτηση είναι πόσο χρόνο έχεις να προσφέρεις για να γυρίσεις όλες τις παραλίες του νησιού. Μία από τις πιο δημοφιλείς παραλίες της Θάσου είναι η Χρυσή Αμμουδιά, με καθαρά, ρηχά νερά, ιδανικά για οικογένειες με παιδιά, αλλά και για εσένα που θέλεις θαλάσσια σπορ, beach bars και ταβερνάκια. Αν πάλι βρίσκεσαι σε άλλο σημείο του νησιού, η παραλία Ποτός, μπροστά από τον παραλιακό οικισμό με το ίδιο όνομα, σου προσφέρει ακριβώς τις ίδιες ανέσεις, αλλά και την επιλογή για κάτι πιο πριβέ, αφού από εκεί μπορείς να νοικιάσεις και σκαφάκι για boat trip και να δεις και μια άλλη πλευρά του νησιού. Και για κάτι λίγο πιο extreme στο κομμάτι των θαλάσσιων σπορ, αλλά και για μια διαφορετική εμπειρία, η παραλία Πευκάρη θα μπει σίγουρα στη λίστα σου, καθώς εκεί θα βρεις κέντρο καταδύσεων και σχολή windsurfing. Πάμε τώρα σε ένα μέρος που η ομορφιά της φύσης και των παραλιών, αλλά και η ιστορία του το τοποθετούν στις must εμπειρίες της Θάσου. Στην Αλική ή και Αλικές, μία λωρίδα γης χωρίζει την παραλία στα δύο, όπου στη μία της πλευρά μπορείς να περπατήσεις μέσα στα ερείπια ενός αρχαίου οικισμού και στην άλλη να απολαύσεις το μπάνιο σου στα πιο συγκλονιστικά νερά. Η δραστηριότητα στην περιοχή χρονολογείται από τον 7ο αιώνα π.Χ. και μάλιστα αυτό το αρχαίο εμπορικό λιμάνι και οικισμός, το βασίλειο της Αλικής, άνθησε εξαιτίας των εξαγωγών του θασίτικου μαρμάρου και ήταν αφιερωμένο στους Διόσκουρους, τους προστάτες των ναυτικών. Οι ευχές για καλό ταξίδι και τα ονόματά τους είναι σκαλισμένα στα μάρμαρα. Μάλιστα, στην πίσω πλευρά της Χερσονήσου θα βρεις και το πιο σημαντικό και παλαιότερο λατομείο μαρμάρου του νησιού. Άλλος ένας λόγος που η Αλική είναι ιδιαίτερα σημαντική είναι οι δύο παλαιοχριστιανικές βασιλικές, αλλά και ένας αρχαίος κούρος που βρέθηκε σε εξαιρετική κατάσταση το 1896. Στον πιο κοινωνικό κόλπο της Αλικής μπορείς να απολαύσεις το μπάνιο σου οργανωμένα με ξαπλώστρες και ταβέρνες κατά μήκος της ακτής. Αν αναζητάς ηρεμία, οι παραλίες Παράδεισος και Τρυπητή, περιτριγυρισμένες από πεύκα και γαλαζοπράσινα νερά, είναι οι κατάλληλες επιλογές για να χαλαρώσεις. Μάλιστα, στην Τρυπητή μπορείς να συνδυάσεις το μπάνιο σου με φρέσκα θαλασσινά και νόστιμη ελληνική κουζίνα στη σκάλα Μαριών ή τα λιμενάρια. Και αφού είσαι κοντά στα λιμενάρια, μία ακόμα παραλία που προσφέρει διαυγή σμαραγδένια νερά, αλλά και ιστορία, είναι τα μεταλλεία, γνωστά για τα ερείπια ενός παλιού εργοστασίου εξόρυξης μεταλλεύματος που έχει δώσει το όνομά του στην παραλία. Τέλος, στην κορυφή των παραλιών που δεν μοιάζουν με άλλες, βρίσκονται η παραλία Σαλιάρα και η διάσημη Γκιόλα. Στην παραλία Σαλιάρα, γνωστή και ως Πόρτο Βαθύ, αλλά και ως Marble Beach, τα λευκά μαρμάρινα βότσαλά της, που αντανακλούν το φως, δίνουν στα νερά ένα απίστευτο γαλαζοπράσινο χρώμα και δημιουργούν ένα τοπίο μοναδικής ομορφιάς. Μπορεί να είναι προσβάσιμη μέσω ενός δύσβατου δρόμου, αλλά η θέα και η εμπειρία αξίζουν την προσπάθεια. Η Γκιόλα, ένα από τα φυσικά θαύματα της Θάσου, είναι μια εντυπωσιακή φυσική πισίνα λαξευμένη στους βράχους κοντά στο χωριό Αστρίδα, στη νότια πλευρά του νησιού. Η πρόσβαση απαιτεί μια μικρή πεζοπορία, αλλά η θέα και η αίσθηση του να κολυμπάς σε αυτή τη φυσική λιμνοθάλασσα αξίζουν 100%. Το συμπέρασμα είναι πως είτε σου αρέσουν οι οργανωμένες και πολυσύχναστες παραλίες, είτε οι απομονωμένες και οι παρθένες, η Θάσος στις προσφέρει απλόχερα. Φυσικά η ομορφιά δεν τελειώνει εκεί, αφού ο τόπος είναι γνωστός και για τα γραφικά χωριά του, καθένα με τη δική του μοναδική γοητεία και ιστορία. Τα λιμενάρια, ο δεύτερος μεγαλύτερος οικισμός της Θάσου, βρίσκονται στην νοτιοδυτική πλευρά του νησιού. Είναι ένας ζωντανός οικισμός με έντονη νυχτερινή ζωή, παραθαλάσσιες ταβέρνες, μπαρ και καταστήματα. Το πιο εντυπωσιακό αξιοθέατο είναι το Παλατάκι, ένα επιβλητικό κτίριο που κατασκευάστηκε στις αρχές του 20ου αιώνα και υπήρξε το κτίριο της διοίκησης της γερμανικής εταιρείας που εκμεταλλευόταν τα μεταλλεία της περιοχής. Μάλιστα, στις πρώην αποθήκες των μεταλλείων
δραστηριοποιείται ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κάστρου, ο οποίος έχει φτιάξει ένα μικρό λαογραφικό μουσείο. Η συλλογή του περιλαμβάνει πλούσια δείγματα από την τοπική παράδοση και κουλτούρα της Θάσου, όπως γυναικείες στολές, κεντήματα, υφαντά, οικιακά σκεύη, εργαλεία από παραδοσιακά επαγγέλματα, καθώς και εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν κατά την αρχική περίοδο λειτουργίας των μεταλλίων στην περιοχή. Η Παναγία είναι ένα από τα παλαιότερα χωριά της Θάσου, χτισμένο αμφιθεατρικά στις πλαγιές του Όρους Ιψάριο. Το χωριό διατηρεί την παραδοσιακή αρχιτεκτονική του με τα πέτρινα σπίτια και τα στενά δρομάκια. Μπορείς να γευτείς τοπικές λιχουδιές στις ταβέρνες και να επισκεφθείς την εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου, που είναι γνωστή για τις εξαιρετικές τοιχογραφίες της. Εκεί, μέσα στα στενά του χωριού, γίνεται και το πανηγύρι του 15 Αύγουστου ή αλλιώς το Πάσχα του καλοκαιριού, με τη μεταφορά της εικόνας της Παναγίας να παίρνει τον πρώτο λόγο και μετά να ακολουθεί άφθονο φαγητό και γλέντι. Αν ψάχνεις το κάτι παραπάνω, το ελαιοτριβείο Σωτηρέλη είναι ένα παραδοσιακό ελαιοτριβείο το οποίο παράγει λάδι εδώ και 4 γενιές, ενώ λειτουργεί και ως μουσείο. Εδώ θα μάθεις τα πάντα για τη διαδικασία παραγωγής ελαιολάδου με την παραδοσιακή μέθοδο. Ο Θεολόγος, στο κεντρικό μέρος του νησιού, είναι ένα ιστορικό χωριό με παραδοσιακή μακεδονική αρχιτεκτονική. Χτισμένο ανάμεσα σε καταπράσινους λόφους, προσφέρει υπέροχη θέα και γαλήνια ατμόσφαιρα. Εδώ βρίσκεται το Λαογραφικό Μουσείο του Θεολόγου. Οι χώροι του μουσείου είναι διαμορφωμένοι έτσι, ώστε να απεικονίζουν ένα παραδοσιακό σπίτι της Θάσου. Έτσι, υπάρχει το σαλόνι με το τζάκι, το χαμηλό τραπέζι και τα μαξιλάρια γύρω-γύρω, το δωμάτιο του ζευγαριού με το κρεβάτι, το σεντούκι και τα υφαντά κλινοσκεπάσματα, καθώς και ένα ακόμη δωμάτιο αφιερωμένο στην οικοτεχνία και την υφαντουργία, με τον αργαλιό και τα άλλα οικιακά εργαλεία. Αν σου αρέσουν τα μονοπάτια που οδηγούν σε καταράκτες, τότε αυτό που οδηγεί στην Κεφαλόγουρνα, στις παρυφές του οικισμού και στους καταράκτες της θα σε εντυπωσιάσει. Τα ύδατα της ευρύτερης περιοχής και τα νερά από την πηγή της Αγίας Βασιλικής δημιουργούν 2 καταράκτες που ρέουν σε μια φυσική λίμνη και σε περιμένουν να βουτήξεις για να απολαύσεις τη δροσιά τους. Η ποταμιά στις πλαγιές του Ιψάριου Όρους είναι ένα χωριό με πλούσια βλάστηση και άφθονα τρεχούμενα νερά. Το χωριό είναι γνωστό για το μουσείο του γλύπτη Πολύγνωτου Βαγί, ενός διάσημου θάσιου καλλιτέχνη. Μπορείς να απολαύσεις πεζοπορίες στη φύση ή να συνδυάσεις την επίσκεψή σου στο χωριό με μπάνιο σε κοντινές παραλίες, όπως η Χρυσή Αμμουδιά. Ο μικρός και μεγάλος πρίνος, γνωστός και ως Καζαβίτη, αποτελεί έναν πανέμορφο οικισμό στις πλαγιές ενός λόφου στη Θάσο. Στην πραγματικότητα είναι 2 χωριά και μπορείς να ξεκινήσεις την εξερεύνηση από το μεγάλο χωριό, έναν ορεινό οικισμό, μέχρι να βγεις στο μικρό Καζαβίτη, χωμένο μέσα σε μια καταπράσινη κοιλάδα. Μάλιστα, το όνομά τους προέρχεται από τις λατινικές λέξεις «κάσα» που σημαίνει σπίτι και «βίτης» που σημαίνει αμπέλι. Και αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο, αφού εδώ γίνεται παραγωγή τοπικού κρασιού. Αρχοντικά κτίρια, παλιές εκκλησίες και μοναδική αρχιτεκτονική, σε συνδυασμό με την ηρεμία και την ιδηλιακή φύση, σου προσφέρουν μια μοναδική εμπειρία. Οι ταβέρνες και τα καταλύματα προσφέρουν μια αυθεντική εμπειρία διαμονής και γευστικής απόλαυσης, κάνοντας τα Καζαβίτια έναν από τους αγαπημένους προορισμούς των επισκεπτών στη Θάσο. Το κάστρο είναι ένα απομονωμένο χωριό χτισμένο σε υψόμετρο 600 μέτρων στα βουνά της Θάσου. Πρόκειται για έναν οικισμό με ιστορία από τον Μεσαίωνα, που προσέφερε καταφύγιο στους κατοίκους του νησιού από τις πειρατικές επιδρομές. Σήμερα διατηρεί την αυθεντική του γοητεία με τα λιθόστρωτα δρομάκια και τα πετρόχτιστα σπίτια. Κατά τη γνώμη μου, εκεί θα βρεις την καλύτερη θέα στη Θάσο. Και αν δεν σε έπεισαν όλα αυτά, υπάρχει ένας ακόμα λόγος για να πας στο κάστρο. Και αυτός είναι ο κύριος Κώστας, που θα τον βρεις στο καφενείο στην πλατεία του χωριού. Αλλά για να πιεις ένα τσιπουράκι, πρέπει πρώτα να λύσεις τους γρίφους του. Αν δεν είσαι καλός στους γρίφους, όπως εγώ, μπορείς απλά να κάτσεις στην πλατεία του χωριού και να απολαύσεις την σκιά και το τραγούδι των τζιτζικιών. Το τοπίο της Θάσου είναι ποικιλόμορφο, με πυκνά δάση που καλύπτουν μεγάλο μέρος του νησιού. Τα πεύκα, οι ελιές, οι φλαμουριές, τα πλατάνια και τα έλατα δημιουργούν ένα καταπράσινο σκηνικό, ιδανικό για πεζοπορία και εξερεύνηση. Το Ιψάριο Όρος είναι το ψηλότερο βουνό της Θάσου, με ύψος που φτάνει τα 1204 μέτρα. Η ανάβαση στην κορυφή του Ιψαρίου
είναι μία από τις πιο δημοφιλείς δραστηριότητες για τους λάτρεις της πεζοπορίας. Η διαδρομή προσφέρει εκπληκτική θέα σε ολόκληρο το νησί και το Αιγαίο πέλαγος. Μία ακόμα must δραστηριότητα είναι οι καταράκτες της Μαριές, ένα από τα διαμάντια της Θάσου. Βρίσκονται κοντά στο ομώνυμο χωριό και είναι το τέλειο μέρος για εσένα που θέλεις να απολαύσεις μία ήρεμη βόλτα στη φύση. Οι καταράκτες και οι λίμνες της Μαριές είναι μια ανάσα τις ζεστές καλοκαιρινές μέρες, αφού μπορείς να δροσιστείς σε αυτές τις φυσικές πισίνες και να ξεκουραστείς μέσα στο πράσινο και την ομορφιά του τοπίου. Η Θάσος είναι ένας προορισμός έμπνευση. Σου καθαρίζει το μυαλό με τα πυκνά δάση της, τους λόφους, τις πλαγιές της και τις κοιλάδες της, σε ηρεμεί με τα καθαρά νερά της, σε γιώνει με τη χρυσή άμμο της και σε φέρνει κοντά με την Ελλάδα μέσα από ένα στρωμένο τραπέζι γεμάτο αυθεντικές γεύσεις, παραδόσεις και πολιτισμό. Τα τοπικά προϊόντα της Θάσου αποτελούν το συναίσθημα του τόπου και δίνουν έναν τόνο υψηλής γαστρονομίας σε κάθε πιάτο. Ο τόπος είναι γεμάτος χρυσό, από τις θασίτικες ελιές θρούμπα που είναι και προϊόν pop και το ελαιόλαδο που διακρίνεται για την ποιότητά του, το άρωμα, το χαρακτηριστικό πρασινοκίτρινο χρώμα και τη λεπτή γεύση του, μέχρι το μέλι με απολαυστικό άρωμα και εξαιρετική υφή. Τοπικά κρασιά και τσίπουρο, γλυκά του κουταλιού, αλλά και τα πιο φρέσκα θαλασσινά, ολοκληρώνουν τη γευστική παλέτα του νησιού. Λίγο πριν φτάσει στο τέλος του αυτός ο θασίτικος οδηγός, υπάρχει και μία εμπειρία για αυτούς που αγαπούν την τέχνη, όπως εγώ, που για χρόνια ήθελα να γνωρίσω τον κύριο Κωστή Χρυσόγελο, τον μοναδικό αγκιοπλάστη της Θάσου. Δίπλα στη θάλασσα, στον λιμένα, υπάρχει ένα δρομάκι που οδηγεί στην παραλία αλλά και στο εργαστήριο του κυρίου Κωστή, το οποίο δεν γίνεται να μην αναγνωρίσεις. Απ' έξω γράφει Κωστής Πότερη και μπαίνοντας μέσα θα καταλάβεις ότι έχεις ανακαλύψει ένα διαμάτι τέχνης. Κάθε λογή σπήλινα αντικείμενα, στάμνες, πιατέλες, βάζα, πιάτα, διακοσμητικά, κούπες, φτιάχνονται από τον ίδιο στον ποδοκίνητο τροχό του, όπως ακριβώς ο παππούς του το 1908, ο οποίος μετακόμισε στη Θάσο μαζί με άλλους κεραμίστες από τη Σύφνο. Η αγάπη του κυρίου Κωστή για την κεραμική είναι συγκινητική και είναι πραγματικά μια αξέχαστη εμπειρία να τον ακούς να μιλάει για την τέχνη του. Και κάπως έτσι, αυτός ο οδηγός για το μαγικό νησί της Θάσου έφτασε στο τέλος του. Η Θάσος σε περιμένει και έχει φροντίσει να τα έχεις όλα. Πράσινα χρώματα στα βουνά της, μεγάλες σκιές κάτω από τα δέντρα της, δροσιά από τους καταράκτες και τις λίμνες της, ξεγνιασιά μέσα στα κρυσταλλένια της νερά, ελληνική κουζίνα στα καλύτερά της, βουτιά στην ιστορία και τον πολιτισμό και καλοκαιρινές νύχτες στα χωριά και τους οικισμούς της. Αυτό ακριβώς που ψάχνεις από έναν προορισμό. Τα πάντα. Αυτό το επεισόδιο δημιουργήθηκε με την υποστήριξη της σύμπραξης τουρισμού Καβάλας Θάσου. Κάπου εδώ τελειώσαμε και ελπίζουμε να απόλαυσες αυτό το επεισόδιο. Αν θέλεις να ακούς τις ταξιδιωτικές μας ιστορίες, ακολούθησέ μας στο Spotify και τα Apple Podcasts ή στο Επανειδήν.